Γεια σας κυρίες και κύριοι, είμαι ο τρελός γορίλας. Που κάτι πρέπει να γίνει με αυτό το όνομα. Δεν μπορεί να βγαίνω στο βίντεο και να λέω τρελός γορίλας. Δεν γίνεται. Αν ακούτε λίγο τη φωνή μου πουστική, σημαίνει ότι φταίει το μικρόφωνο, θα το διορθώσω. Λοιπόν, σήμερα θα σας δείξω πώς να επιβιώνετε στο Minecraft, στο πρώτο επεισόδιο. Καταρχήν να σας μιλήσω λίγο για το Minecraft. Είναι ένα παιχνίδι το οποίο μπορείτε να παίξετε με άλλους παίκτες. Έχει χωριά, έχει ορυχεία, έχει διάφορα πράγματα. Η φύση είναι κάπως έτσι σαν η φύση κανονικά. Υπάρχουν κάποια τέρατα τα οποία βγαίνουν τη νύχτα. Ναι, υπάρχουν διάφοροι κόσμοι και τέτοια. Λοιπόν, να σας πω πώς να προχωράτε. Με το W πάτε μπροστά, με το A πάτε αριστερά, με το D δεξιά και με το S πίσω. Με το Space πηδάτε, με το F5 βλέπετε αλλιώς τον εαυτό σας, το παίκτη σας, ναι. Και με το Y ανοίγετε το inventory, το οποίο κάνουμε διάφορα πράγματα. Τώρα, θα χρειαστούμε λίγο ξύλο. Τι θα κάνουμε με το ξύλο? Θα το βάλουμε εκεί πέρα, στο οποίο σας έδειξα, να πατάμε το Y και θα μας δώσει ένα άλλο είδος ξύλο, το οποίο θα μας βοηθήσουμε να χρησιμοποιήσουμε διάφορα πράγματα. Καταρχήν με το με αριστερό κλικ σπάτε τα πράγματα και με το δεξί τοποθετείτε, ανοίγετε, μπορείτε στα πάντα. Ναι. Ας έχουμε 10 ξύλο. Για τώρα 10-15 ξύλο. 10 ξύλο καλά είναι. Εδώ πέρα λίγο όπως βλέπετε. Έχει πάρα πολλά πράγματα το Minecraft. Το βλαστάρι βελανιδιάς. Αυτό είναι για να κάνουμε ένα βελανιδό δέντρο. Κάτι τέτοιο. Δεν είχα συνδέσει το μικρόφωνο. Καλό είναι αυτό. Αρκετό ξύλο μαζέψαμε. Πιστεύω έτσι για αρχή. Τώρα θα το βάλουμε εδώ. Με shift και αριστερό κλικ το κάνετε κατευθείαν. Και παίρνουμε ένα τραπέζι κατασκευής. Εδώ πέρα κάνουμε κάποια sticks, ξυλάκια τέλος πάντων, με τα οποία θα κάνουμε άλλα πράγματα. Και καταρχήν ξεκινάμε. Τα βάζουμε αυτά εδώ. Πρέπει να κάνετε τη σωστή συνταγή. Και κάνουμε μία αξίνα. Με την αξίνα μπορούμε να σπάμε υλικά που δεν θα σπάμε το χέρι. Ή με κάποιο μπλοκ θα σπάμε. Με κάποιο άλλο. Και εδώ πέρα το τσεκούρι. Όπως βλέπετε εδώ πέρα παίρνει φωτιά από τη λάβα. Ναι, το τσεκούρι. Και να κάνουμε και ένα φτιάρι. Με το τσεκούρι σπάμε πιο γρήγορα ξύλο και με το φτιάρι πιο γρήγορα χώμα. Όπως βλέπετε εδώ πέρα. Επειδή είναι θα βγαίνουν κάποια τέρατα τα οποία θα σας τα δίνω στη συνέχεια. Πρέπει να βρούμε ένα κατεφύγιο πριν νυχτώσει. Όπως βλέπετε, που είναι ο ήλιος. Ο ήλιος εξαφανίστηκε. Είμαστε χαμένοι. Καταραίει η γη και ο ουρανός και το σύμπαν. Λοιπόν, τέλος πάντων, όπου και αν είναι ο ήλιος, δεν ξέρουμε αυτή τη στιγμή που είναι, είναι κανονικά, θα καταλάβετε ότι νυχτώνει. Αυτό το ξύλο το σπάω για να κάνουμε ξυλοκάρβουνο και με το ξυλοκάρβουνο να κάνουμε πρυσούς και διάφορα τέτοια. Καλά, μπορούμε πολλά πράγματα να κάνουμε το κάρβουνο ή το ξυλοκάρβουνο. Τέλος πάντων, έχουμε αρκετό. Καθώς με αυτά θα βαράτε και πιο δυνατά από ότι με το χέρι. Μάλιστα, όχι. Πάμε κάπου εδώ πέρα να βρούμε ένα καταφύγιο να μείνουμε. Εδώ πέρα. Ναι, μάλιστα. Αυτό είναι το καλύτερο σημείο. Όπως βλέπετε η πέτρα θα σπάσει και πιο γρήγορα από ό,τι με το χέρι και θα πάρουμε και πέτρα. Να μαζέψουμε λίγη πέτρα, η οποία είναι... θα κάνουμε άλλα πράγματα με την πέτρα. Ή και με το φτιάρι σπάει πιο γρήγορα το χώμα. Οπ. Οπ. Οπ και οπ και οπ. Καλό μαγκάλι. Λοιπόν, τώρα το τοποθετούμε εδώ. Βάζουμε εδώ την πέτρα και κάνουμε μια πέτρινη αξίνα. Τώρα τσακούρια για αυτά χρειαζόμαστε. Επίσης να κάνουμε και ένα πέτρινο σπαθί. Είναι πιο δυνατό από το ξύλινο, το οποίο δεν σας το έκανα. Με το οποίο θα βαράμε πιο δυνατά τα τέρατα, τα ζώα και όλα αυτά. Ναι.
Τώρα θα πάρουμε λίγη πέτρα ακόμα για να κάνουμε έναν φούρνο. Θα σας δείξω πως γίνεται. Τα επεισόδια θα είναι κάθε 2 μέρες περίπου. Θα διαρκούν κάπου στα 15 λεπτά. Ναι. Έχουμε αρκετή πέτρα για να κάνουμε το φούρνο. Εδώ πέρα, πάρουμε εδώ. Κάνουμε αυτήν εδώ τη συνταγή όπως την έκανα. Να την κάνετε έτσι εδώ. Και εδώ. Τώρα αν ακούτε κάποιους ήχους δεν μπορούσα να φροντίσω γι' αυτό. Ναι. Ας βάλουμε εδώ πάνω το φούρνο. Και τώρα θα κάνουμε το ξυλοκέρμα. Γίνεται πολύ απλά έτσι. Όχι, έτσι. Και ναι. Βλέπετε το φωτιστική και το μέρος με τη φωτιά που βγάζει. Έχει το νερό που βλέπετε, η θάλασσα, οι ωκεανοί, οι κοιλάδες, όλα αυτά. Τώρα ας μαζέψουμε λίγη πέτρα, η οποία τη χρειαζόμαστε. Στο επόμενο επεισόδιο θα σας δείξω πιο αναλυτικά τα πράγματα. Τώρα είναι πρώτο επεισόδιο και δεν είναι και δεν ξεκίνησαν πολύ καλά. Στα επόμενα επεισόδια θα είμαι πιο καλά έτοιμος. Θα σας δείξω και άλλα πράγματα. Καθώς θα κάνουμε βίντεο με ένα άλλο πρόγραμμα, το οποίο επειδή το YouTube είναι λίγο ηλίθιο, δεν μπορώ να κάνω βίντεο πάνω από 10 λεπτά με αυτό το πρόγραμμα. Αλλά βρήκα ένα πρόγραμμα το οποίο μπορώ να κάνω μέχρι 45 λεπτά χωρίς να πληρώσω. Ναι. Οπότε πρέπει να γίνει το ξεκάρμα. Αρκετό. Τώρα, πώς γίνεται η πλησή? Πολύ απλά. Συγγνώμη. Όπως δεν σας είπα κάτι πολύ σημαντικό, να το τοποθετείτε με δεξί κλικ. Δεν σας είπα κάτι πολύ σημαντικό. Κάτω είναι οι καρδιές. Όπως βλέπετε, πιστεύω θα έχετε καταλάβει ότι έτσι είναι η ζωή σας. Από δίπλα είναι το φαγητό. Πρέπει να βρούμε κάτι να φάμε, ένα ζώο, κάτι. Γιατί όταν μας τελειώνει το φαγητό χάνουμε ζωή. Όχι, κατευθείαν δεν τελειώσει όλο. Και επίσης εμείς και τη ζωή μας το φαγητό. Ναι. Εδώ είναι μια σπηλιά. Όταν γίνουμε λίγο πιο δυνατοί θα ξερευνούμε για σπηλιές. Όπως βλέπετε, όταν πέφτει στη θάλασσα δεν χάνει καθόλου ζωή. Τώρα θα ψάξουμε για φαγητό. Λοιπόν, ναι. Κάνα γουρούνι, κάτι. Είναι τα γουρούνια, τα πρόβατα. Γουρούνια, πολύ ωραία. Πολύ ωραία έχουμε το φαγητό τους. Και λίγο. Επίσης, μέχρι μια 64 μπορεί να χωρέσει ένα υλικό. Βασικά, κάποια υλικά και λιγότερο. Όπως βλέπετε, λίγο κολλάει. Τέλος πάντων, αφήστε το αυτό. Και μεταξύ κλικ συνεχόμενα δρόμοι. Επίσης, αν πατήσετε 2 φορές το W, πάτε πιο γρήγορα. 2 φορές μαζί. Μια έτσι και πάμε πιο γρήγορα. Με τα βελάκια εδώ πέρα αλλάζεται τέτοια. Επειδή αυτό είναι το πρώτο μου βίντεο στο οποίο μιλάω, ίσως να μην σας τα εξηγώ τόσο καλά. Στα επόμενα βίντεο θα είμαστε πιο καλά. Κότες. Πήραμε το κοτόπουλο, πήραμε το... όπου να είναι βραδιάζει, ας πάμε καλύτερα σπίτι. Αλλά τώρα κάπου εδώ θα τελειώσει το βίντεο. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Να βρω και το σπίτι κιόλας. Θα το έχω βρει μέχρι το επόμενο επεισόδιο, πιστεύω. Και θα είμαστε εκεί πέρα.